Τι θα συνέβαινε στο σώμα μας αν σταματούσαμε να τρώμε κάθε είδους φυτική τροφή? Καθόλου φρούτα, καθόλου λαχανικά, καθόλου φυτικές ίνες. Είμαι η Δόκτωρα Έλενα Φιλίππου, κλινική διαιτολόγος και όπως πάντα μέσα από τα βίντεό μου φέρνω κοντά σας την επιστήμη πίσω από κάθε τι που αφορά τη διατροφή. Αν παρακολουθήσατε έστω ένα από τα προηγούμενα μου βίντεο, θα με είδατε να προωθώ τα φρούτα, τα λαχανικά, τα όσπρια, το ψάρι και γενικότερα τη μεσογειακή διατροφή. Τα τελευταία χρόνια όμως προωθείται στα social media ένα εντελώς αντίθετο διατροφικό πρότυπο. Η δίαιτα carnivore ή η δίαιτα των σαρκοφάγων. Για εμένα, ως διαιτολόγο και θέλω να πιστεύω και τους υπόλοιπους επιστήμονες διατροφής που έχουμε εξοδέψει νερόνυχτα και αρκετές ώρες διαβάζοντας για την υγεία και τη διατροφή και έχουμε μεγάλη εμπειρία στο να συμβουλεύουμε ανθρώπους με προβλήματα υγείας όσον αφορά τη διατροφή τους, η δίαιτα αυτή ακούγεται ως ο σίγουρος δρόμος προς την έλλειψη βιταμινών και τις καρδιοπάθειες, για να πούμε το λιγότερο. Παρ' όλα αυτά, αποφάσισα να εξετάσω το θέμα επιστημονικά, να ψάξω αν υπάρχουν έρευνες και τι δείχνουν, έτσι ώστε να έχετε μια επιστημονική άποψη για το θέμα. Στο τέλος του βίντεο θα μπορούσατε να πάρετε τις δικές σας αποφάσεις. Ας δούμε λοιπόν αναλυτικά τι είναι η δίαιτα carnivore. Η δίαιτα αυτή είναι μια ακραία και γενική διατροφή που βασίζεται στη στρατηγική των μηδενικών υδατανθράκων. Επιτρέπονται μόνο τα ζωικής προελεύσεως τρόφιμα, δηλαδή το κρέας και τα εντόστια, το ψάρι, τα αυγά, το βούτυρο, η φρέσκα κρέμα και τα σκληρά τυριά. Ο βασικός κανόνας είναι απλός. Αν δεν περπατούσε, δεν κολυμπούσε ή δεν πετούσε, δεν το τρώτε. Οπότε, μία συνήθις μέρα διατροφής περιλαμβάνει για πρωινό 3 με 4 αυγά τηγανισμένα σε βούτυρο με 3 φέτες μπέικον, για μεσημεριανό μοσχαρίσιο μπιφτέκι αποτελούμενο μόνο από κιμά και αλάτι, με ψηλή περιεκτικότητα σε λίπος και μερικές φέτες σκληρό τυρί όπως γραβιέρα, και για βραδινό σολομό με γαρίδες τηγανισμένες σε βούτυρο. Τα αρροφήματα περιλαμβάνουν νερό, καφέ ή τσάι με φρέσκα κρέμα, αν θέλετε, και ζωμό από κόκκαλα, bone broth, για αναπλήρωση ηλεκτρολιτών, του νατρίου, μαγνησίου και καλίου. Απαγορεύεται αυστηρά κάθε είδους φυτικό λάδι, σπορέλαια, ηλιέλαιο, ακόμα και ελαιόλαδο, ζάχαρη, γλυκαντικά και μπαχαρικά που προέρχονται από φυτά, στην αυστηρή εκδοχή επιτρέπεται μόνο το αλάτι, φρούτα, λαχανικά, σπόροι, ξηρή καρφί και δημητριακά και γαλακτοκομικά όπως γάλα, γιαούρτι ή μαλακά τυριά, αφού περιέχουν λακτόζη. Η δίαιτα αυτή βασίζεται θεωρητικά σε δύο πυλώνες. Πρώτον, την κατάργηση φυτικών αντιθρεπτικών ουσιών. Πολλά φυτά περιέχουν ενώσεις όπως τα οξαλικά, οι λεχτίνες και τα φυτικά οξέα, τα οποία αποτελούν τους χημικούς αμυντικούς μηχανισμούς της. Σε ορισμένα άτομα, αυτές οι ουσίες μπορούν να πυροδοτήσουν χρόνια φλεγμονή θεωρητικά και να επηρεάσουν τη διαπερατότητα του εντέρου. Όμως, ισχύει αυτό? Στους περισσότερους από εμάς δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα με αυτά τα συστατικά όταν καταναλώνουμε ποικιλία τροφίμων και όταν μουλιάζουμε τα όσπρια και τα ψήνουμε αρκετά πριν τα καταναλώσουμε. Σε μία έρευνα, όπου 2.000 άτομα που ακολούθησαν για τουλάχιστον 6 μήνες αυτή τη διατροφή ρωτήθηκαν για τις πρακτικές τους και τα ωφέλη που ένιωσαν, ένα μεγάλο ποσοστό ανέφερε βελτίωση στα συμπτώματα του συνδρόμου ευερέθησης του εντέρου και των φλεγμονωδών νόσων του εντέρου. Σημαντικό όμως να αναφέρουμε ότι όλες οι απαντήσεις ήταν αυτοαναφορές και δεν υπήρχαν αντικειμενικοί βιοδείκτες ή ιατρικές εξετάσεις. Το ερώτημα όμως είναι απλό. Χρειάζεται κάποιος να αποκλείσει τόσα τρόφιμα στη διατροφή του για να βελτιώσει την υγεία του και την υγεία του εντέρου του ειδικότερα? Γνωρίζουμε ότι η δίαιτα FODMAP που αποκλείει συγκεκριμένες τροφές είναι βοηθητική στους περισσότερους με σύνδρομο ευερέθησης του εντέρου, ενώ δίαιτες αποκλεισμού που μπορούν να γίνουν από κλινικό διαιτολόγο μπορούν να χρησιμοποιηθούν για μικρό χρονικό διάστημα σε άλλα προβλήματα φλεγμονής του εντέρου και κατόπιν να αυξήσουμε τα τρόφιμα που καταναλώνει ο ασθενής. Γνωρίζουμε όμως μέσα από δεκαετίες ερευνών και εκατοντάδες έρευνες ότι μακροπρόθεσμα ένα υγιές μικροβίωμα με κατανάλωση πολλών και διαφορετικών τροφών προερχόμενων από τη φύση αποτελεί το βέλτιστο πρότυπο για την υγεία του εντέρου. Θα αναιρούσαμε τόσο εύκολα όλα αυτά τα δεδομένα τα οποία βασίζονται σε βιολογικούς μηχανισμούς
Για κάποιες παρατηρήσεις μερικών εκατοντάδων ανθρώπων και μάλιστα συγκεκριμένων. Ο δεύτερος πυλώνας, στον οποίο βασίζεται η δίαιτα Carnivore, είναι η μεταβολική προσαρμογή του σώματος σε μια κατάσταση κέτωσης. Το σώμα λειτουργεί δηλαδή καίοντας λίπος. Η γλυκόζη που απαιτείται για συγκεκριμένες λειτουργίες, όπως τα ερυθρά αιμοσφαίρια για παράδειγμα, παράγεται μέσω της γλυκονεογένεσης στο ύπαρ, χρησιμοποιώντας αμινοξέα από την πρωτεΐνη που καταναλώνεται και γλυκερόλι από τα λίπη. Αυτό είναι πιθανόν και ο λόγος που παρατηρούνται βελτιώσεις στη γλυκόζη του αίματος σε άτομα με διαβήτη και μείωση του σωματικού βάρους σε άτομα με παχυσαρκία. Όλα αυτά, αν καταφέρει κάποιος να ξεπεράσει τη λεγόμενη keto flu, γρίπη της κέτωσης, που αποτελεί το πιο κρίσιμο εμπόδιο που αντιμετωπίζουν οι περισσότεροι τις πρώτες 3 με 10 μέρες της διατροφής Carnivore. Δεν πρόκειται για πραγματική γρίπη, αλλά για μια έντονη αντίδραση του μεταβολισμού στην απουσία υδατανθράκων. Όταν οι υδατάνθρακες αποκλειστούν από τη διατροφή, η συγκέντρωση ινσουλίνης πέφτει. Η ινσουλίνη, εκτός από τη ρύθμιση της γλυκόζης, έχει μια δευτερεύουσα λειτουργία που είναι να δίνει σήμα στα νεφρά για να κατακρατούν νάτριο, αλάτι δηλαδή. Χωρίς την ινσουλίνη, τα νεφρά αποβάλλουν γρήγορα το νάτριο και μαζί του παρασύρουν μεγάλες ποσότητες νερού. Αυτό προκαλεί με μια ανισορροπία ηλεκτρολιτών, νατρίου, καλίου, μαγνησίου και μια ήπια αφυδάτωση, που είναι η κύρια αιτία των συμπτωμάτων, όπως επίσης και της απότομης μείωσης στο σωματικό βάρος, αφού το άτομο χάνει νερό. Τα συμπτώματα της γρίπης της κέτωσης είναι έντονος πονοκέφαλος, λόγω της πτώσης της πίεσης και της απώλειας νατρίου, μυϊκές κράμπες, λόγω της έλλειψης μαγνησίου και καλίου, κόπωση και brain fog, λόγω του ότι ο εγκέφαλος δεν έχει ακόμα προσαρμοστεί πλήρως στη χρήση κετονών για ενέργεια, και ευερεθιστικότητα και αϊπνία. Το σώμα απελευθερώνει αδρεναλίνη και κορτιζόλη για να κινητοποιήσει αποθηκευμένη ενέργεια. Επίσης, προκαλείται η carnivore diarrhea, η οποία προκαλείται από την απότομη αύξηση της σχολής για την πέψη των λιπών, χωρίς την παρουσία φυτικών ινών για να την απορροφήσουν. Πολλά άτομα που αρχίζουν τη δίαιτα αυτή τη σταματούν την 4η μέρα, ακριβώς γιατί δεν αντέχουν αυτά τα συμπτώματα. Το ερώτημα όμως είναι, αξίζει να τα αντέξει κάποιος? Είναι όντως καλύτερα για το σώμα να μην καταναλώνει φυτικές τροφές, όσπρια, φρούτα, λαχανικά, ελαιόλαδο? Αν ήταν η μεσογειακή διατροφή, η οποία βασίζεται στην ποικιλία και την υψηλή πρόσληψη φυτικών τροφών, φυτικών ινών και αντιοξυδωτικών, δεν θα θεωρείται από την επιστημονική κοινότητα ως το χρυσό πρότυπο, το gold standard, για τη μακροζωία και την πρόληψη χρόνιων νοσημάτων υγείας. Σε αντίθεση με την Carnivore, τα ωφέλη της μεσογειακής διατροφής τεκμηριώνονται από δεκαετίες ερευνών και όχι μόνο μελετών παρατήρησης, αλλά κλινικών δοκιμών σε μεγάλο αριθμό ατόμων. Η μεσογειακή διατροφή έχει αποδειχθεί ότι προάγει τη μακροζωία, μειώνει τον κίνδυνο καρδιαγγειακών, διαβήτη, πολλών ειδών καρκίνου, ρευματοπαθειών, γνωστικής έκπτωσης, οστεοπόρωσης και άλλων παθήσεων. Αναφέρεται σε όλα τα επιστημονικά συνέδρια διατροφής, γιατί ακριβώς είναι πρότυπο. Είναι επίσης κοινωνικά αποδεκτή, σε αντίθεση με τους αμέτρητους περιορισμούς της δίαιτας Carnivore, που δύσκολα θα μπορούσε κάποιος να την εφαρμόσει αν είχε ένα φυσιολογικό πρόγραμμα. Ακόμη κάτι πολύ σημαντικό είναι ότι τα άτομα και γενικότερα οι πληθυσμοί που καταναλώνουν μεσογειακή διατροφή έχουν καλύτερη καρδιαγγειακή υγεία. Αντίθετα, τα λίγα δεδομένα που έχουμε για τη δίαιτα Carnivore μας προειδοποιούν ότι σε ορισμένα άτομα μπορεί να αυξήσει την LDL χολυστερόλη, δηλαδή την κακή χολυστερόλη. Παρόλο που τα τριγλικερίδια συνήθως πέφτουν και η HDL αυξάνεται, η μακροχρόνια επίδραση της αύξησης της LDL δεν είναι γνωστή και χρειάζεται παρακολούθηση. Ακόμα κάτι αρνητικό είναι ότι με την πλήρη αποφυγή των φυτικών τροφών έχουμε πιθανές ελλείψεις μικροθρεπτικών συστατικών, με κυριότερον των αντιοξυδωτικών, φυτοχημικών, βιταμίνης C, ασβεστίου και άλλων μετάλλων. Κάποιος θα μπορούσε να πει ας αντικατασταθούν με ένα συμπλήρωμα. Σε αντιπαραβολή όμως, θα σας έλεγα ότι ως τώρα κανένα συμπλήρωμα δεν φάνηκε να είναι καλύτερο από μία διατροφή με ποικιλία και ισορροπία. Και αυτό γιατί όταν τρώμε, για παράδειγμα, ένα πορτοκάλι, δεν παίρνουμε μόνο βιταμίνη C. Καταναλώνουμε ένα ολοκληρωμένο πακέτο βιταμινών.
φυτικών ινών, φυτοχημικών και άλλων συστατικών, που έφτιαξε η φύση ιδανικά για να μας δώσει πολλά ωφέλη και όχι απλά μία βιταμίνη. Ακόμα, η ποικιλία στη διατροφή λειτουργεί συνεργιστικά και το ένα θρεπτικό συστατικό συμβάλλει στην καλύτερη απορρόφηση του άλλου. Πέραν τούτου, η διατροφή και ο μεταβολισμός της τροφής έχει θετικές επιδράσεις στο εντερικό μικροβίωμα. Γι' αυτό με τη σειρά του έχει πολυεπίπεδα ωφέλη στην παραγωγή βιταμινών, την πέψη, την παραγωγή ορμονών και άλλα πολλά, που η επιστήμη τώρα ακόμα ανακαλύπτει. Ας αναρωτηθούμε λοιπόν πώς ο αποκλεισμός των φυτικών τροφών θα επηρεάσει το μικροβίωμά μας. Είναι σαν να μην υπάρχει καθόλου τροφή για τους αμέτρητους μικροοργανισμούς που μας προστατεύουν από κάθε αρρώστια με άγνωστα αποτελέσματα για την υγεία μας. Και τέλος, ψάχνοντας τη βιβλιογραφία, στην πραγματικότητα βρίσκουμε ελάχιστα για τη δίαιτα carnivore και τις επιπτώσεις της στην υγεία. Μόνο αυτό μας λέει πολλά. Δύσκολα σοβαρά πανεπιστήμια και επιστήμονες θα ζητούσαν χρηματοδότηση για να ερευνήσουν να ερευνήσουν τα πιθανά ωφέλη μιας δίαιτας, η οποία γνωρίζουμε τόσο καλά ότι δεν θα μπορούσε να είναι ευεργετική βάσει των βιολογικών μηχανισμών. Εν κατακλείδη, η δίαιτα carnivore είναι μια ακραία παρέμβαση που αμφισβητεί τους κανόνες και τα ιατρικά δεδομένα που συνδέουν τη διατροφή με την υγεία. Αντίθετα, η μεσογειακή διατροφή ως διατροφικό πρότυπο στηρίζεται από εκατοντάδες έρευνες. Αν παρόλα αυτά σκέφτεστε να δοκιμάσετε τη δίαιτα carnivore, η παρακολούθηση από ιατρό και οι τακτικές ιατρικές εξετάσεις είναι οπωσδήποτε απαραίτητες. Με τις επιστημονικές μου γνώσεις και εμπειρία, προσωπικά δεν τη στηρίζω. Γράψτε μου τη δική σας γνώμη στα σχόλια. Αν σας φάνηκε χρήσιμο αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάνετε κανένα νέο για τη διατροφή και την υγεία σας. Σας αφήνω με υγεία και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.